Αχ, Σωτηρία, τι έπαθα χθες το βράδυ. Κάτι έγινε με το ρεύμα στον πίνακα, δεν έβρισκα ηλεκτρολόγο και μη στα πολυλογώ, ακόμα στο σπίτι μου χωρίς ρεύμα. Ωχ, τι έγινε? Έπεφτε συνέχεια μια ασφάλεια, αλλά όχι σαν τις κλασικές. Ήταν μια λίγο διαφορετική μέρα, νομίζω είχε ένα κουμπάκι με ένα τάφ πάνω. Α, αυτό που λες είναι το ρελέ διαρροής. Όταν πέφτει, σημαίνει ότι υπάρχει διαρροή ρεύματος και κόβει το ρεύμα για να μας προστατεύσει. Οπότε, καλώς έπεσε. Αλλά υπάρχει κάτι που μπορείς να κάνεις μέχρι να έρθει ο ηλεκτρολόγος για να μην μένεις στο σκοτάδι. Λοιπόν, Δεσποινάκη, δες πως θα έχεις ρεύμα στο σπίτι μέχρι να έρθει ο ηλεκτρολόγος. Κατεβάζεις όλες τις ασφάλειες. Ελέγχεις αν ο γενικός είναι εντάξει, σηκώνεις το ρελέ και αν το ρελέ μείνει στη θέση του, αρχίζεις και σηκώνεις μία-μία τις ασφάλειες. Α, κατάλαβα. Και μετά? Αν κάποια ασφάλεια ρίξει ξανά το ρελέ, σημαίνει ότι η διαρροή είναι σε εκείνη τη γραμμή. Οπότε, αφήνεις εκείνη την ασφάλεια κατεβασμένη, ξανασηκώνεις το ρελέ και συνεχίζεις την ίδια διαδικασία με τις υπόλοιπες ασφάλειες. Εύκολο. Αλλά πρόσεξε, αυτό είναι μια προσωρινή λύση για να μην μείνεις σε όλο το σπίτι χωρίς ρεύμα μέχρι να έρθει ο ηλεκτρολόγος. Σε καμία περίπτωση δεν κάνουμε εμείς τον ηλεκτρολόγο. Αν θέλεις και εσύ να μάθεις περισσότερα χρήσιμα tips, ακολούθησέ μας στα social και μην μένεις στο σκοτάδι.